Πέρασε το καλοκαίρι, όσοι παρακολουθούν την ομάδα μου στο Facebook Hercules Hunter θα είχαν δει ότι είχα κάνει μια ενότητα που έλεγα ποιο μοντέλο ανιχνευτή μετάλλων διαλέγω από την κάθε εταιρεία. Φέτος το Μάρτιο άνοιξα αυτό εδώ το κανάλι και έκανα την ίδια ενότητα. Ποιον ανιχνευτή διαλέγω από την κάθε εταιρεία. Και από τη Minelamp διάλεξα το Equinox το 900. Σε όσους φίλους με ρώτησαν και διάλεξαν αυτό το μηχάνημα από τη Minelamp, τους πρόσθεσα να το χρησιμοποιήσουν στις παραλίες με το ποινίο των 6 John. Σε όσους το εφάρμοσαν, και ενώ ακόμα δεν έχει τελειώσει το καλοκαίρι, είναι 5 Αυγούστου, είχαν μεγάλες επιτυχίες. Μετά το βίντεο θα ακολουθήσουν εικόνες που έχουν δημοσιευθεί και στην ομάδα μου με πολλά ευρήματα. Ευρήματα που αν τα ζυγίσουμε σε χρυσό μπορεί να ξεπεράσουν και το 1 κιλό. Σε επόμενο βίντεο θα αναφερθώ και για το ποινίο των 6 John για όλους όσους έχετε Minelamp, να ξέρετε σε ποιους ανιχνευτές ταιριάζει. Αν μπορείτε δηλαδή να το πάρετε για το δικό σας ανιχνευτή. Καλές έρευνες και δύναμης!